Γεια σε όλους! Με λένε Ζωή και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αν μόλις ανακαλύψατε το Bless Mom, τότε πατήστε στο κόκκινο κουμπί της εγγραφής και κλείστε το καμπανάκι ώστε να ενημερώνεστε κάθε φορά που θα ανεβάζω ένα νέο βίντεο. Στις μέρες μας, μαζί με την εξέλιξη της τεχνολογίας, εξελίχθηκε και το τομέας της υφασμάτινης πάνας. Και σε αυτό το βίντεο θα προσπαθήσω να σας δείξω όλα τα βασικά είδη των υφασμάτινων πανών τα οποία κυκλοφορούν στις μέρες μας. Από τις παλιές παραδοσιακές πάνες στο γιαγιάδερμα μέχρι τις πιο μοντέρνες εκδοχές του σήμερα. Κάθε πάνα για να λειτουργήσει χρειάζεται 4 βασικά μέρη, τα οποία από μέσα προς τα έξω είναι το απορροφητικό υλικό, το τύλιγμα γύρω από το μωρό, το κλίστρο και το αδιάβροχο μέρος. Πάμε να δούμε! Αυτή είναι μια παραδοσιακή πάνα ή αλλιώς flat diaper. Είναι τα μεγάλα πανιά των γιαγιάδων μας και νομίζω πως ο περισσότερος κόσμος όταν ακούει για υφασμάτινες πάνες σκέφτεται αυτό το είδος των πανών. Είναι η πιο απλή αλλά και οικονομική εκδοχή πάνας, καθώς αποτελείται από μία και μόνο στρώση υφάσματος. Έτσι μπορεί να μην γεμίζουν το μάτι, αλλά κερδίζουν όλο και περισσότερους οπαδούς, συμπεριλαμβανομένου και εμένα, καθώς αποτελούν τον ορισμό της πρακτικότητας, της ευελιξίας και της απλότητας. Οι παραδοσιακές πάνες είναι κατά κύριο λόγο από βαμβάκι, αλλά στις μέρες μας μπορείτε να τις βρείτε και σε άλλα υλικά όπως μπαμπού ή κάναβη. Είναι συνήθως τετράγωνα πανιά 70x70, αλλά μπορείτε να τα βρείτε και σε παρόμοιες διαστάσεις όπως 70x80, 80x80, 80x90 κτλ. Και τα οποία μπορείτε ή να τα διπλώσετε ή να τα τυλίξετε γύρω από το μωρό με δεκάδες διαφορετικούς τρόπους. Δεν θα δώσω πολλές λεπτομέρειες σε αυτό το βίντεο, καθώς έχω φτιάξει ήδη ένα ολόκληρο βίντεο αφιερωμένο στα θετικά και τα αρνητικά των παραδοσιακών πανών, το οποίο μπορείτε να δείτε ή πατώντας πάνω δεξιά ή κάτω στην περιγραφή. Το επόμενο είδος πάνας είναι οι πάνες τύπου pre-fold, και τα οποία στην ουσία αποτελούν μια πιο μοντέρνα εκδοχή των παραδοσιακών πανών. Εδώ βλέπετε δύο pre-fold και μια παραδοσιακή πάνα. Τα pre-fold έχουν ορθογώνιο σχήμα και είναι πολύ απορροφητικά, ιδιαίτερα στο κεντρικό τμήμα. Ανάλογα με τη μάρκα μπορείτε να τα βρείτε σε one size, όπως σε αυτό εδώ, ή σε διάφορα νούμερα από small έως extra large. Αυτό νομίζω πως είναι το νούμερο 2 ή 3, αν δεν κάνω λάθος. Ωστόσο, όπως και στις παραδοσιακές πάνες, χρειάζονται κάποια εξάσκηση στο δίπλωμα. Χρειάζονται επίσης κλίστρο ώστε να μένουν σταθερά και χρειάζονται και αδιάβροχο κάλυμα, το οποίο αν δεν λερωθεί μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ξανά. Όπως οι παραδοσιακές πάνες, έτσι και τα pre-fold αποτελούν μια αρκετά οικονομική επιλογή και μπορείτε είτε να τα τυλίξετε γύρω από το μωρό, είτε να τα διπλώσετε και να τα χρησιμοποιήσετε σαν επιθέματα. Μάλιστα, καθότι είναι ήδη προδιπλωμένα, χρειάζονται λιγότερο δίπλωμα. Έχουν καλή εφαρμογή και ταιριάζουν σε όλα τα μεγέθη και ηλικίες, ενώ πλένονται εύκολα και στεγνώνουν σχετικά γρήγορα. Το τρίτο είδος υφασμάτινης πάνας που θα δούμε είναι οι πάνες contour ή αλλιώς pre-fitted. Δυστυχώς δεν έχω κάποια τέτοια πάνα για να σας δείξω, γι' αυτό θα δείτε δίπλα στη φωτογραφία της οθόνης πώς μοιάζουν περίπου. Μοιάζουν πάρα πολύ με τα pre-fold, μόνο που αντί για το κλασικό ορθογώνιο σχήμα έχουν κυρίως το σχήμα κλεψίδρας, ώστε το τύλιγμα γύρω από το μωρό να είναι ακόμα πιο εύκολο. Έτσι χρειάζονται μόνο κλίστρο και αδιάβροχο κάλυμα. Το επόμενο είδος είναι οι πάνες τύπου fitted. Εδώ βλέπετε μερικές πάνες τύπου fitted και από την πρώτη κιόλας ματιά μπορείτε να διακρίνετε το σχήμα της κλεψίδρας, το οποίο τις κάνει να μοιάζουν ιδιαίτερα με τις πάνες μιας χρήσης. Οι fitted πάνες αποτελούνται όλες από απορροφητικό υλικό, είτε μπαμπού όπως σε αυτές τις δύο, είτε από οργανικό βαμβάκι όπως σε αυτή. Είναι πάρα πολύ απορροφητικές και αποτελούν ιδανική επιλογή για πάνες νυχτός. Μπορείτε να τις βρείτε με πολλές στρώσεις, είτε ενσωματωμένες όπως σε αυτήν εδώ την πάνα η οποία έχει 4 στρώσεις από μπαμπού, είτε να έχουν λιγότερες στρώσεις όπως αυτές οι δύο και να συμπληρώνουν την απορροφητικότητα με αποθέματα, τα οποία είτε μπορεί να κουμπώνουν είτε απλά να τοποθετούνται πάνω στην πάνα. Αυτό γίνεται για να μπορούν να στεγνώνουν πιο γρήγορα, καθώς όσο περισσότερες στρώσεις από απορροφητικό υλικό έχουν ενσωματωμένες, εκτός από περισσότερο ογκώδη, αργούν και πολύ περισσότερο να στεγνώσουν. Από προσωπική εμπειρία, μία πάνα fitted μπορεί να χρειαστεί από 1 έως και 3 ημέρες για να στεγνώσουν, ανάλογα φυσικά με τον καιρό. Όπως ήδη αναφέραμε, οι πάνες τύπου fitted είναι ήδη σχηματισμένες και έτοιμες να τοποθετηθούν γύρω από το μωρό, χωρίς κάποιο ιδιαίτερο κόπο, ενώ όπως βλέπετε έχουν ενσωματωμένο το κλίστρο, το οποίο μπορεί να είναι είτε σούστες είτε scratch. Ωστόσο, οι πάνες fitted από μόνες τους δεν είναι αδιάβροχες και έτσι θα χρειαστείτε κάποιο αδιάβροχο κάλυμα, το οποίο αν δεν λερωθεί μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ξανά. Ωστόσο, αποτελούν μια πιο ακριβή επιλογή και οι τιμές κυμαίνονται ανάλογα με τη μάρκα αλλά και το υλικό της πάνας. Το πέμπτο είδος είναι οι πάνες τύπου pocket.
Το χαρακτηριστικό αυτών των πανών είναι πως έχουν μία τσέπη, μέσα στην οποία τοποθετείται το απορροφητικό υλικό το οποίο προμηθεύεστε εξτρά. Είναι όμως έτοιμες σχηματισμένες πάνες και έχουν ενσωματωμένο το κλίστρο, αλλά και το αδιάβροχο υλικό. Η τσέπη συνήθως δημιουργείται ανάμεσα στο εξωτερικό αδιάβροχο κάλυμα και στην εσωτερική επένδυση, η οποία είναι συνήθως φτιαγμένη από κάποιο υλικό το οποίο παρέχει αίσθηση στεγνότητας στο δερματάκι του μωρού, όπως είναι φλις ή μπαμπού τσαρκόαλ ή παρόμοια υλικά. Η τσέπη είναι συνήθως στο πίσω μέρος, αλλά μπορείτε να βρείτε και είδη πανών όπου έχουν το άνοιγμα της τσέπης και μπροστά και πίσω, είτε στο κέντρο της πάνας όπου βλέπετε πάνω στη φωτογραφία. Παρότι δεν έχουν απορροφητικό υλικό, από τα πιο βασικά δηλαδή, παρόλα αυτά είναι από τις πιο δημοφιλείς επιλογές. Καθώς δεν έχουν απορροφητικό υλικό, μπορείτε να βάλετε όσα άνθετα θέλετε εσείς, αυξομειώνοντας την απορροφητικότητα ανάλογα με τις ανάγκες σας. Μπορείτε να τοποθετήσετε το απορροφητικό υλικό τόσο μέσα στην τσέπη όσο και έξω από αυτήν. Και ακριβώς επειδή το απορροφητικό υλικό αφαιρείται, πλένονται πολύ εύκολα και στεγνώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Επίσης, μπορείτε να τις χρησιμοποιήσετε και σαν απλό κάλυμα πάνω από μια παραδοσιακή πάνα ή κάποια πάνα τύπου φίτι, ή χωρίς επιθέματα να τις χρησιμοποιήσετε και για πάνες μαγιό. Μετά έχουμε τις πάνες all-in-one, δηλαδή όλα σε ένα. Και αυτό το είδος υφασμάτινης πάνας μοιάζει πάρα πολύ με τις πάνες μιας χρήσης, με τη μόνη διαφορά πως αντί να την πετάξετε, την αποθηκεύετε και την πλένετε. Εδώ βλέπετε μερικές πάνες all-in-one. Έχουν ενσωματωμένο το απορροφητικό υλικό, είναι έτοιμες σχηματισμένες πάνες σε σχήμα κλεψίδρας και έχουν ενσωματωμένο το κλίστρο είτε με σούστες ή scratch και φυσικά ενσωματωμένο το αδιάβροχο υλικό. Τις all-in-one μπορείτε να τις βρείτε σε διάφορες παραλλαγές, όπως να έχουν το απορροφητικό υλικό ραμμένες στις δύο άκρες τους ή μόνο στη μία άκρη, ή να παίρνουν έξτρα ενίσχυση έχοντας κάποια τσέπη ή να κουμπώνει σε αυτές κάποιο παραπάνω επίθεμα. Είναι οι πιο εύκολες στη χρήση και οι πιο βολικές υφασμάτινες πάνες. Ωστόσο, η βολικότητα αυτή έχει και κάποια μειονεκτήματα, καθώς η all-in-one είναι μία από τις πιο ακριβές επιλογές. Και επειδή είναι όλα σε ένα, πλένονται πιο δύσκολα και αργούν πολύ να στεγνώσουν. Το επόμενο είδος υφασμάτινης πάνας είναι η all-in-two. Έχουμε δηλαδή το ένα κομμάτι σε σχήμα κλεψίδρας που δρά σαν διάβροχο κάλυμα με ενσωματωμένο το κλίστρο είτε σούστες είτε scratch και από την άλλη το απορροφητικό υλικό. Μοιάζουν στη φιλοσοφία με τις πάνες τύπου pocket, μόνο που αντί για τσέπη το αδιάβροχο υλικό κουμπώνει πάνω στο αδιάβροχο κάλυμα. Για να μένει σταθερό. Το αδιάβροχο κάλυμα στη all-in-two μπορεί να χρησιμοποιηθεί ξανά αν δεν έχει έρωση. Πλένεται και στεγνώνει πολύ γρήγορα καθώς το απορροφητικό υλικό αποσπάται και μπορούν να έχουν και τσέπη, όπως σε αυτό το στυλ, για περισσότερη ενίσχυση της απορροφητικότητας. Ωστόσο, ανάλογα τη μάρκα μπορεί να αποτελεί μια αρκετά ακριβή επιλογή, ενώ τις περισσότερες φορές χρειάζονται τα επιθέματα της ίδιας εταιρείας ώστε να ταιριάζουν τα μεταξύ τους κουμπώματα. Και τέλος έχουμε τις υβριδικές πάνες, οι οποίες είναι στην ουσία σαν ένα είδος καλύματος, μέσα στο οποίο μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε υφασμάτινο απορροφητικό υλικό, είτε επιθέματα μιας χρήσης. Αυτά είναι τα βασικά είδη των υφασμάτινων πανών τα οποία κυκλοφορούν στις μέρες μας. Ελπίζω να σας βοήθησε το βίντεο και γράψτε μου κάτω στα σχόλια τυχόν απορίες. Εάν σας άρεσε, πατήστε like και μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Μείνετε συντονισμένοι και θα τα πούμε ξανά σύντομα. Γεια σας!